Ηλικές καλησπέρες. Αθήνα Α989 και Θεσσαλονίκη Α96,5. Είμαι η Βίκη Γεροθόδωρου. Είναι η εκπομπή Δυνατά και σήμερα κοντά μας είναι ένας πολύ αγαπημένος μου καλλιτέχνης και άνθρωπος, ο Νότης Φακιανάκης. Νοτάκι μου, αγαπημένε, καλώς ήρθες. Νοτάκι τώρα, ακούσε ο κόσμος να νομίζω ότι είμαι κανένα μικρό παιδάκι. Είσαι μικρό παιδάκι. 54χρονο παιδί. Νοτάκι σε λέμε εμείς που σ' αγαπάμε. Ναι, Βικούλα μου. Έτσι με λένε όλοι, όπως με λέει η μάνα μου. Έτσι. Η μάνα μου τελικά, ναι, στα πόδια της θέλει να με παίζει. Τι κάνει μάνα? Έτσι με αντιλαμβάνεται σαν μωράκι. Εντάξει, μεγάλη κοπέλα, προβλήματα υγείας αρκετά, αλλά ψυχή μεγάλη και καρδιά μεγάλη. Κυριολεκτό τώρα, ήταν μεγάλη η καρδιά της, είχε πάθει λεοντοκαρδία, δηλαδή είχε πριστεί η καρδιά της και πήγα να την χάσω. Και από θαύμα την επιστρέψαμε, από θαύμα οικονομικό. Δηλαδή είχα τα χρήματα, αυτό ήταν το θαύμα ουσιαστικά, και έβαλα τον γιατρό να την εγχειρήσει και μου έζησε. Ενώ ήταν πεθαμένη ουσιαστικά η μαμά Μέρη. Εύχομαι να σου ζήσει πολύ πολύ ακόμα για να τη χαίρεσαι. Έχει βάλει σκοπό να είναι κοντά μας αρκετά. Νοτάκι μου, αν δεν σε είχα ερωτευτεί, ποιο ρόλο έχει παίξει στη ζωή σου ο έρωτας? Είναι κινητήρια δύναμη? Νομίζω ότι για όλους τους φυσιολογικούς ανθρώπους, γιατί υπάρχουν και αφύσικοι δηλαδή, και αρκετοί εξ αυτών βρίσκονται μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Αυτή είναι αφύσικη. Εμείς μιλάμε. Οι άνθρωποι φυσιολογικοί λοιπόν τον έρωτα τον έχουν ανάγκη. Διότι πραγματικά είναι κινητήριος δύναμης και όσοι το έχουν ζήσει το γνωρίζουν ότι όποτε είσαι ερωτευμένος, φυσικά δεν μπορεί να ερωτεύεσαι κάθε ώρα και στιγμή, έτσι. Εσύ πόσο συχνά ερωτεύεσαι? Πραγματικά ελάχιστες φορές. Σε μια ζωή ελάχιστες? Ναι, βέβαια. Γιατί ο πραγματικός έρωτας είναι κάτι πανίσχυρο και ανεξέλεγκτο, θα έλεγα. Χάνεις αυτό που μέχρι εκείνη τη στιγμή σε όριζε σαν άνθρωπο. Αφήνεσαι ελεύθερος. Αφήνεσαι. Ή βάζεις και κάποια πρέπει? Αφέθηκα στον βαθμό που εγώ μπορούσα, τέλος πάντων. Γιατί όλοι μας έχουμε κάποιους ανασταλτικούς παράγοντες που μας κρατάνε λίγο πίσω. Γιατί καμιά φορά αυτό είναι και απαραίτητο. Όταν αφαιθείς απόλυτα, 100%, ενδεχομένως και να το πληρώσεις πάρα πολύ ακριβά. Δηλαδή να σου κοστίσει πολύπλευρα. Νομίζω ότι εντάξει, χρειάζεται και η λογική. Ο έρωτας είναι ένα ανεξέλεγκτο πράγμα και πρέπει λίγο την λογική να τη βάζεις κάποια στιγμή να σε φρενάρει, γιατί διαφορετικά μπορεί να προκύψουν δύσκολες καταστάσεις. Ειδικά με εμάς που είμαστε σκορπιοί και παθιασμένοι. Σε μένα προκύπτουν τραγούδια, οπότε δεν με χαλάει. Ένα από αυτά. Σαν εσένα είναι ο Γιώργος ο Μουκίδης. Ναι. Μου έχει γράψει απίστευτα τραγούδια και έχει γράψει απίστευτα τραγούδια. Και θα ακούσουμε πολλά από αυτά σήμερα. Όποτε ήταν ερωτευμένος ο Γιώργος, του βγαίνανε τραγούδια. Και εγώ πάντοτε τον παρότρινα να βρει κάτι της να ερωτευτεί. Ήταν και εύκολος αυτός. Ευτυχώς δηλαδή. Το ξώτης δεν είναι εύκολο? Νομίζω και εγώ. Νομίζω πως είναι. Μια χαρά. Η πρώτη μας συνάντηση λοιπόν, που περίμενε 11 χρόνια να ανασάνει. Η πρώτη μας συνάντηση ήταν στην Ιερά Οδό το 1900, όχι το 2000. Το 2000. 5 Φεβρουαρίου. Ήταν. 5 Φεβρουαρίου, στον υδροχό δηλαδή. Ναι. Και εκεί τραγούδαγα το δάνειο ζωής όταν ήμουν επάνω στη σκηνή στο αναβατόριο. Τραγούδαγα και ήρθες από κάτω και μου έδωσε ένα γαρίφαλο και σε χαιρέτησε έτσι και μου κράτησε στο χέρι. Και μετά ανέβηκες επάνω στο καμαρίνι και γνωριστήκαμε και μου είπες ότι γράφεις και κάποια τραγούδια. Μετά από την κουβέντα δηλαδή, μου λες: έχω γράψει και κάποια τραγούδια, και μου άφησες ένα τετράδιο. Και σου είχα πει ότι τα τραγούδια, σαν στίχος, είναι μισή δουλειά. Η άλλη μισή είναι η μουσική, που για μένα η μουσική είναι και κάτι της παραπάνω από τον λόγο. Γιατί αν ένα ωραίο τραγούδι, πραγματικά ωραίο τραγούδι μουσικά, έχει έναν στίχο, ας πούμε, μέτριο, ενδεχομένως και να τα αγαπήσεις. Ένας εξαιρετικός, απίστευτος στίχος με μία μέτρια μουσική, ενδεχομένως και να μην το μάθεις ποτέ, γιατί δεν θα σε ελκύσει η μουσική να το τραγουδήσεις. Άρα της μουσικής της δίνω κάτι της παραπάνω. Και σου λέω τότε, Βίκη, αυτά που βλέπω ότι είναι ωραία λόγια, φτιαγμένα σωστά, έτσι τοποθετημένα όμορφα, θα πρέπει να βρεθεί και η κατάλληλη μουσική να τα επενδύσει. Σου πήρε 11 χρόνια μέχρι να κάνεις την επένδυση αυτή.
Μέχρι τότε εγώ έκανα διάφορες άλλες επενδύσεις. Και πρέπει να σου πω ότι εγώ, Νοτάκι μου, για σένα άρχισα να γράφω. Γιατί ήθελα να γράψω. Δεν μου μιλάς για εμένα, τη μου λες φωνή Νοτάκι μου, μην εκτίσω να μου. Για τη φωνή σου ήθελα να γράψω. Μέχρι τότε έγραφα έτσι μόνη μου. Το έκανα τελικά. Σε κάποιες απόπειρες που μου είχε στείλει έτσι μερικά τραγούδια με διαφόρους συνθέτες, σου έλεγα ότι. Παραπονούμενη εσύ του τύπου, μα γιατί βρε Νοτάκι μου και εμένα ένα τραγούδι? Διότι, Βικούλα μου, δεν έπεσαν και τα δυο μαζί έτσι, ούτως ώστε να γίνει ένα πράγμα ισχυρό. Δηλαδή η μουσική δεν μου άρεσε και τόσο. Και όταν μου έφερε το τσιγκανάκι που ήταν γραμμένο από τον Δήμο τον Αναστασιάδη, αμέσως σου είπα ότι να το. Και το Εσύ Θάλασσα με το Δήμο Αναστασιάδη. Και σου έχω και κάτι καινούριο τώρα με το Δήμο Αναστασιάδη. Το πρώτο όμως ήταν το τσιγκανάκι που με το που το άκουσα σου λέω αυτό έγινε, να το. Έδεσε επιτέλους και μου έδωσες τόσο μεγάλη χαρά που δεν περιγράφεται ακόμα τι βιώνω. Και τώρα ξέρεις ποιο τραγούδι θέλω να σου αφιερώσω. Είσαι καλή. Ναι. Σε αυτό που κάνεις τώρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρα από το ότι γράφεις πολύ ωραία τραγούδια, είσαι καλή και σε αυτό που κάνεις. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ περίμενα το τέλος της συνέντευξης να μου τα πεις, αλλά χαίρομαι γιατί είσαι ακριβοδίκαιος και αυστηρός και μου το λες εσύ. Και τώρα πες στον αέρα. Γιατί αυτό που λες είναι σημαντικό. Αυτό που είπες είναι αυτό που εμένα με χαρακτηρίζει. Εγώ σε γνωρίζω τόσο καλά για να το λέω. Που πολλοί κόσμος δεν το αντιλαμβάνεται, διότι έχει παραπληροφορηθεί. Ακριβοδίκαιος. Ακριβοδίκαιος. Και έχεις κάτι άλλο πολύ ρομαντικό. Ξέρεις τόσο καλά. Την ομορφιά σου είναι διαμφισβήτητη. Κάτι άλλο, ότι γνωρίζεις τόσο καλά τους ανθρώπους που είναι δίπλα σου, που ξέρεις και ποιο είναι το αγαπημένο τους τραγούδι. Ποιο είναι το δικό μου? Το δικό σου αγαπημένο? Ναι. Που το λες πάντα όποτε έρχομαι. Ναι. Και αυτό θα πάμε να ακούσουμε τώρα. Ένα γράμμα να μου στείλεις, να μου πεις πώς νοιάζεσαι. Γεροθόδωρο, επιστρέψαμε. Νοτάκι μου. Όλοι μιλούμε εδώ μέσα, αλλά λέμε διάφορα και μας παίρνει ο Σταύρος. Πράκτορος Σταύρος. Σταύρος Γουδάκης, υπεύθυνος ήχου, σε ευχαριστώ. Νοτάκι μου, θέλω να κάνουμε μαζί ένα ταξίδι από το παρόν στο παρελθόν και στο μέλλον και πάλι πίσω, με μοναδικό στόχο το ταξίδι, την ανθρώπινη επαφή και τις ανταλλαγές απόψεων και συναισθημάτων. Είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος πάντα. Θέλω να πάμε πίσω στα παιδικά σου χρόνια, στην ΚΟ ή στην Κρήτη? Όπου θες. Έχω μπερδευτεί. Πού γεννήθηκες? Γεννήθηκα στο Ηράκλειο, στην Κρήτη. Στην Κρήτη. Ναι. Και φύγαμε από το Ηράκλειο, φύγαμε όταν ήμουν 7 ετών. Όλα στο 7 γίνεται. Όλα στο 7. Όλα στο 7 γίνονται. Και το καινούριο τραγούδι που σου έχω γράψει έχει ένα 7 μέσα. Ναι. Ναι, αφού είμαστε πονηροί, έτσι τυχαία. Για πες μου λοιπόν, μυρωδιές που χαρακτηρίζουν εκείνα τα χρόνια. Αγαπημένο φαγητό της μαμάς, άλλες μυρωδιές, λουλούδια, τι θυμάσαι? Αγαπημένο φαγητό της γιαγιάς. Της γιαγιάς. Η γιαγιά ήταν αυτή που μαγείρευε για την οικογένεια. Και... μαμά της μαμάς σου ή μαμά της μητέρας μου. Η Μικρασιάτισσα, η Αλικαρνασιώτισσα, η Καλλιρώ, η γιαγιά μου. Πω θα μαγείρευε εξαιρετικά. Απίστευτα. Μαγείρευε απίστευτα. Και έχω βρει ένα εστιατόριο στην ΚΟ, όπου οι άνθρωποι που το έχουν είναι μουσουλμάνοι. Μου το έχεις πει, Ναι, στην ΚΟ υπάρχουν. Άμα έρθω θα μου πας. Βεβαίως. Βεβαίως. Είναι και κοντά στο σπίτι που έχουμε. Οι μουσουλμάνοι στην ΚΟ είναι αρκετοί, με την ανταλλαγή των πληθυσμών που είχε γίνει, και αρκετοί εξ αυτών είναι εκ Κρήτης. Είναι τουρκοκρίτες δηλαδή. Εξού και στην παραλία που εγώ μεγάλωσα υπάρχουν τα κριτικά. Εκεί είχαν βάλει τους τουρκοκρίτες, όπως επίσης και στην Ρόδο. Έτσι. Ναι. Και τους βάζανε, ξέρεις, μπροστά, φάτσα. Αν συμβεί δηλαδή κάτι, να είναι οι πρώτοι που θα πληρώσουν το τίμημα. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο εκεί που έχει ένα εστιατόριο που πήγαινε ο παππούς μου και έπινε τον καφέ του, στον Αράμπ, που είναι ο Γιασέρ με τον αδελφό του, το έχουν, κάνουν ακριβώς όμως τις γεύσεις της γιαγιάς μου. Και αγαπημένη σου? Αγαπημένη μου γεύση? Ναι. Οι μπάμιες. Αλήθεια λες? Και τα γεμιστά, ναι. Τα γεμιστά χωρίς κιμά. Χωρίς κιμά. Το κρέας δεν σου πολύ... Ψάρι? Όχι, σου αρέσει πολύ? Τρώγω και κρέας, τρώγω και ψάρι, αλλά τα γεμιστά, τους ντολμάδες δηλαδή, και τους λαχανοντολμάδες, αλλά και τα ντολμαδάκια. Και τα ντολμαδάκια και τις τομάτες, κολοκύθια κτλ. Θέλω να είναι γυαλατζή, δηλαδή να είναι ψεύτικα. Και με γλυκό κρασί, Γλυκό κρασί θέλεις? Και υπάρχει πίνεις. ένα κρασί το οποίο ονομάζεται Μοσχάτος Λίμνου του Τσάνταλη, το οποίο όταν το βάζεις στο στόμα σου αφήνει την γεύση του σταφύλιου, σαν να μασάς τα φύλλα.
Σουλτανίνα. Το ξέρω ότι αυτά αγαπάς. Πες μου μια οικογενειακή στιγμή που σου έχει μείνει ανεξίτηλη. Έχει μείνει στη μνήμη σου χαραγμένη. Αυτή που πρώτη μου έρχεται στη μνήμη όταν κάποιος με ρωτήσει αυτό είναι η στιγμή που ουσιαστικά χώρισαν οι γονείς μου. Όταν ήμουν 3 ετών, με είχε η γιαγιά μου στην αγκαλιά της, στο αριστερό της χέρι, ο πατέρας μου αριστερά, η μητέρα μου δεξιά και ο παππούς μου απέναντί μου, και έγινε μια φασαρία τέλος πάντων, και εκεί ήταν το έναυσμα για να χωρίσουν οι γονείς μου, το οποίο φυσικά έχει κοστίσει, διότι μεγάλωσα χωρίς τον πατέρα μου και τώρα αντιλαμβάνομαι το κόστος, διότι η αγάπη ήταν επερίσσια, δηλαδή υπήρχε πάντοτε αγάπη στο σπίτι, δεν μου έλειψε αγάπη. Μου έλειψε όμως φυσικά η φυσιογνωμία του πατέρα μου, ο άνθρωπος δηλαδή, που, το ανδρικό στοιχείο, έτσι. Με τι συνέπεια? Δεν έμαθα να γίνω πατέρας. Αλήθεια. Βεβαίως. Θα γυρίσουμε να μου πεις περισσότερα πάνω σε αυτό, αφού ακούσουμε. Ο πατέρας το μαθαίνει να γίνει πατέρας από τον πατέρα του. Είναι κληρονομικότητα. Αυτό είναι ωραίο θέμα να πούμε μετά, αφού ακούσουμε το τραγούδι που μας πρωτοένωσε, το Δάνειο Ζωής. Ωραία. Να αναγλυκαίνουμε τη μέρα σας με γεύσεις Max Perry στις πιο προσιτές τιμές. Είμαι η Βίκη Γεροθόδωρου, επιστρέψαμε. Είναι το όνομα της εκπομπής. Σ' αρέσει? Ωραία. Δυνατά. Ναι. Και δυνατά σαν ένταση και δυνατά ότι θα λέμε μ' άρεσε δυνατά. να είναι ενδυνάμει. Ωραία είναι. Μ' αρέσει που σου αρέσουν τα αρχαία ελληνικά. Μου αρέσουν τα ελληνικά. Τα ελληνικά. Δεν είναι αρχαία. Και το δυνατά όμως είναι. Ναι, ελληνικά, Εντάξει, μια ωραία είναι, λέξη. Είναι νεοελληνικιά γλώσσα. Ενδυνάμει. Λοιπόν, θα το έχω στα υπόψη μου. Νεοελληνικιά γλώσσα, η οποία γλώσσα έκανε βλάκα τον κάτοικο της χώρας των Ελλήνων. Γιατί έχεις απόλυτο δίκιο. όταν μιλάς την ελληνική, που δεν την μιλούμε όλοι, έτσι, ούτε εγώ, κανένας δεν την μιλάει πια. Προσπαθούμε και όχι, σε δεν πάρα μιλούμε. πολύ αξιοπρεπώς προσπαθείς. Δεν είναι αυτή η ελληνική γλώσσα. Όταν δεν μιλάς λοιπόν την ελληνική, μοιραία γίνεσαι πιο βλάκας. Αν μιλούσαμε ελληνικά, που είναι μόνο τα αρχαία ελληνικά, θα ήμασταν όλοι πανέξυπνοι. Γιατί? Διότι θα ήμασταν άμεση απόγονοι των ανθρώπων που είχαν δημιουργήσει εκείνη την θεία γλώσσα, από την οποία μόνον έξυπνος μπορείς να γίνεις. Με νοήματα απίστευτα που αν δεν υπάρχουν τα νοήματα της ελληνικής γλώσσας, σήμερα δεν θα μπορούμε να συνεννοηθούμε σε παγκόσμιο επίπεδο. Αν αφαιρέσεις την ελληνική γλώσσα, να το ολοκληρώσω, εάν αφαιρέσεις την ελληνική γλώσσα από τις άλλες παγκόσμιες γλώσσες, όπως είναι η αγγλική, ας πούμε, ή όπως είναι η γερμανική, η γαλλική, η ιταλική μέσω της λατινικής κτλ. Αν αφαιρέσουμε λοιπόν τα ελληνικά, αυτές θα είναι μισερές, θα είναι σακάτισες οι γλώσσες. Ήθελα να σε ρωτήσω αν τα παιδιά σου πήγαν στη θεωρητική κατεύθυνση ή στην τεχνολογική, δεν ξέρω. Ναι. Επειδή σπουδάζουν τώρα τα παιδιά, πάνε πια στο πανεπιστήμιο, ο Απόλλωνας έχει, ο Απόλλων ή τον Απόλλωνα, ναι. Ο Απόλλων λοιπόν έχει πάρει την γραμμή που είναι της οικογένειας μου, που έχει να κάνει με τα καλλιτεχνικά δηλαδή. Για πες μου, πού βρίσκονται τα παιδιά? Τη βιομηχανία της μουσικής, που έχει να κάνει με την παραγωγή, την ηχοληψία, όλο το φάσμα. Αθήνα είναι ή στο εξωτερικό? Είναι στην Αγγλία. Στην Αγγλία. Η μαμά είναι Αγγλίδα. Η γιαγιά και ο παππούς εκεί, οι θείοι και τα αυτά. Και η Αφροδίτη. Και η Αφροδίτη έχει προσανατολιστεί, που τώρα όμως είναι λίγο έτσι αμφίροπη, δεν είναι απόλυτα βέβαιη αν θέλει να κάνει αυτό. Ασχολείται με τον χώρο της μόδας, με την έννοια της διοίκησης επιχειρήσεων, συγκεκριμένα δηλαδή εξειδικευμένα επάνω στον χώρο της μόδας. Και πηγαίνει σε ένα πανεπιστήμιο εκεί στο Λονδίνο, στο Μαραγκόνι, που ασχολείται αποκλειστικά με αυτό το αντικείμενο, με αυτή την ειδικότητα. Αλλά τώρα μάλλον θέλει να το αλλάξει και να κάνει γενικότερα διοίκηση επιχειρήσεων. Και τις προάλλες που ήταν εδώ, της έλεγα: ρε κόρη μου, εντάξει, διοίκηση επιχειρήσεων. Μα τόσοι διοικητές, σε ποιες επιχειρήσεις θα διοικήσετε και ποιους ανθρώπους? Εγώ έχω δει ένα έργο της που είχες και είδα ότι έχει μια κλίση στις καλλιτέχνες. Γιατί δεν το κάνει να ζωγραφίζει, δεν της άρεσε αυτό σαν εκδοχή? Είναι. Όλο αυτό το πράγμα είναι συνυφασμένο και με αυτό που μπορεί να κάνει. Γενικότερα τον χώρο της μόδας, που για να φτάσει μέχρι το αποτέλεσμα του, να δούμε εμείς την επίδειξη, τα κορίτσια δηλαδή που είναι πάνω ή τα αγόρια και κάνουν επίδειξη των ρούχων, ας πούμε, κάποιοι άνθρωποι έχουν συμβάλει ούτως ώστε να φτάσουμε στο αποτέλεσμα αυτό. Κατάλαβα. Για πες μου, είσαι αυστηρός μπαμπάς ή είσαι φίλος των παιδιών σου? Κοίταξε, και θέλω να μου συνεχίσεις εκείνο το θέμα που έλεγες ότι δεν έμαθες να είσαι μπαμπάς. Ναι, είναι σχετικό το να είσαι αυστηρός ή όχι. Είμαι, όπως είπες πριν, αυτό με χαρακτηρίζει, ακριβοδίκαιος.
Θέλω να είμαι δίκαιος. Επειδή δεν θέλω να με αδικούν, δεν έχω καμία διάθεση να αδικήσω κανέναν. Και θεωρώ ότι δεν έχω αδικήσει κάποιους ανθρώπους. Εάν τώρα ηθελημένα εννοείται έτσι, εάν κατά λάθος εσύ έχεις αντιληφθεί κάτι που εγώ έκανα ότι είναι αδικία, αν το αντιληφθώ θα σου ζητήσω άμεσα συγγνώμη. Το ξέρω. Ενδεχομένως όμως η πράξη μου για εμένα να είναι η σωστή. Εσύ να την αντιλαμβάνεσαι ως αδικία. Είναι σχετικό. Πάλι πίσω. Μπαμπά. Κρήτη και Κος. Μπαμπάς. Μαθαίνεις να γίνεις μπαμπάς. Δηλαδή, όταν έχεις τον πατέρα σου στο σπίτι, όταν είσαι πιτσιρικάς, δηλαδή, σιγά σιγά, ας πούμε, σε παίρνει και κάνεις διάφορα πράγματα μαζί του. Εξαφανίστηκε από τη ζωή σου. Αφού φύγαμε εμείς από την Κρήτη, ο πατέρας μου έμεινε εκεί. Και εγώ τον ξαναείδα από τα 7 στα 13. Πώς ήταν αυτή η συνάντηση? Ο πατέρας μου. Ενώ από το σπίτι, ας πούμε, ο παππούς που είχε και αντιπαλότητα με τον μπαμπά, γιατί η μητέρα μου και η γιαγιά μου ποτέ δεν τον κατηγόρησαν. Ο παππούς μου ήταν τελείως αντίθετος και τώρα αντιλαμβάνομαι ότι ενδεχομένως να είχε παίξει και σημαντικό ρόλο η αντίληψη των δύο ανθρώπων, δηλαδή των δύο ανδρών, που ο παππούς ήταν στρατιωτικής αντιλήψεως, διότι ήταν τομιάρχης στο Ηράκλειο, δηλαδή ήταν ο γενικός δερβέναγας του λιμανιού του Ηρακλείου. Άρα στρατιωτικός ουσιαστικά σε αντίληψη, είχε περάσει από 2 παγκοσμίους πολέμους, από αλβανικό κτλ. Είχε 2 σφαίρες επάνω στο σώμα του, ήταν σκληρός άνθρωπος. Σπαρτιάτης την καταγωγή. Ο πατέρας μου λοιπόν ήταν στην ΕΔΑ, ήταν αριστερών αντιλήψεων. Και αυτό είχε σαν συνέπειες να έχουν αντιπαλότητα. Μην ξεχνάμε ότι αυτός ήταν ο λόγος του εμφυλίου πολέμου, οι δεξιοί και οι αριστεροί. Που φυσικά αυτό το δημιούργησαν οι συμμαχικές δυνάμεις, οι πάντοτε σύμμαχοί μας που μας έχουν σχίσει τον πάτο. Ανέκαθεν. Κρήτη και Κος, η θέση τους στην καρδιά σου. Η θέση τους στην καρδιά μου έχουν μία αναλογία. Δηλαδή 55 ή μάλλον 55-45, 60-40 μπροστά η Κος. Γιατί εκεί που μεγαλώνεις, εκεί που ζεις εμπειρίες και τα λοιπά, εκεί πέρα αγαπάς κιόλας. Εδώ εγώ τη Ρόδο έχω κάνει πατρίδα που δεν ήταν ποτέ. Που πηγαίνεις κάθε καλοκαίρι. 18 χρόνια. Ναι. Τα καλοκαίρια στην Κο θέλω να μου πεις. Τα καλοκαίρια στην Κο για μένα είναι συνυφασμένα ότι είναι πολύ μακράς διαρκείας. Δηλαδή για εμάς το καλοκαίρι ουσιαστικά ξεκίναγε από τις αρχές Μαΐου που κάναμε τα πρώτα μας μπάνια και τέλειωναν τέλη Οκτωβρίου. Το καλοκαίρι πολύ λοιπόν ήταν μακρόσυρτο, 7 μήνες. Και παίζεις και ποδοβόλεϊ, στο οποίο κερδίζεις και επαγγελματίες ποδοσφαιριστές. Να το πεις αυτό. Ναι, διότι έχεις κερδίσει τον Δημήτρη Σαραβάκο και σύζυγό μου μπροστά στα μάτια μου, ναι, και όμως έχει συμβεί. Είσαι πολύ, πολύ εκπαιδευμένος. Θα πω πώς έγινε. Πες το. Πόσα χρόνια λοιπόν από το 2000 που πρώτο ήρθες, ας πούμε, και γνωριστήκαμε, μέχρι και το 2003-2004, όποτε ερχόσασταν με τον Δημήτρη, πάντοτε μου έλεγε θα έρθουμε στην Κο, θα κάνουμε εκείνα, θα κάνουμε το άλλο. Ναι. Διότι ο Δημήτρης υπήρξε μεγάλος ποδοσφαιριστής και φυσικά σου λέει τώρα εγώ που έχω εθνικές. Αλλά όχι στο ποδοβόλεϊ και στην Κο. Λοιπόν, το ποδοβόλεϊ είναι. Κοίταξε, έχει άμεση σχέση, με τη μόνη διαφορά που πρέπει να το συνηθίσεις. Πρέπει να το κάνεις, ας πούμε, και να το αντιληφθείς. Γιατί είναι άλλος ο χώρος, χωρίς παπούτσια, είσαι εξυπόλυτος. Κάθε μέρα παίζεις εκεί. Όχι. Λοιπόν, και θυμάμαι που είχαν έρθει κάποια στιγμή με τον Νίκο τον Παπακούλα, με την Εθνική Ελλάδα στο beach soccer, δηλαδή στο ποδόσφαιρο επί άμμου. Άρα γυμνασμένοι και σε αυτό, αλλά το να παίζεις στον φιλέ δύο άτομα και να μην πέφτει μπάλα κάτω και να πρέπει να περάσει με 3 παλιές και τα λοιπά, έχει τη δυσκολία του. Εμείς λοιπόν, επειδή το έχουμε από μικρά παιδιά εκεί πέρα και παίζουμε. Με τον Πέτρο. Ναι, με τον Πέτρο τον κουμπάρο μου. Ήταν λοιπόν ο Νίκος και ο Δημήτρης και ο Νίκος, και κάποια στιγμή τους κερδίσαμε 3-0 με αρκετά μεγάλη διαφορά. Ήμουν εκεί. Ο Βαμβακούλας το διασκέδαζε και ο Δημήτρης ψιλοδυσανασχέτισε. Ναι. Δεν του αρέσει να χάνει. Καλό είναι αυτό. Αλλά όταν ο άλλος είναι καλύτερος από εσένα στο συγκεκριμένο. Ήσουν άξιος, το είδα. Και συγχαρητήρια, σε συγχαίρω τώρα και δημοσίως, και πάμε να ακούσουμε Αγάπη. Τι δύσκολο πράγμα. Μετά θα συζητήσουμε πόσο δύσκολο πράγμα. Δύσκολο, μεγάλο. Δυνατά και μαζί μας η γλυκιά συντροφιά των Max Perry. Ανακαλύψτε τις νέες υπέροχες γεύσεις. Εγώ για σένα πιστεύω ότι ο αετός. Νότι μου είναι νοτάκι, γιατί αρχίζει και με μπερδεύει. Νοτάκι μου, αγαπημένη. Ναι. Μόνο. Ο αετός και συγκεκριμένο ο στίχος. Και αν μου κάψεις τα φτερά να μην ξαναπετάξω, απ' της φωτιάς μου τον καπνό πάλι ψηλά θα φτάσω.
Ο Φίνιξ. Θεωρώ ότι ο είναι. Φίνιξ, Ναι, ό,τι πιο αντιπροσωπευτικό έχω ακούσει. Θα έλεγα ότι είναι ό,τι σου ταιριάζει περισσότερο από όλα τα τραγούδια που έχεις πει. Εσύ υπήρχε ένα πουλί που λεγόταν Φίνιξ, ο οποίος μέσα από την τέφρα του ξαναγεννιόταν. Και οι σκορπιοί γεννιόμαστε μέσα από τη στάχτη. Από την τέφρα λοιπόν ο Φίνιξ ξαναγεννιόταν και ο Φίνιξ ήταν και το σύμβολο της Επαναστάσεως του 1967. Εσύ γεννιέσαι μέσα από την τέφρα. Για την ιστορία δεν μ' ακούς καλά. Σ' ακούω. Όχι, δεν τα θες αυτά. Μονίμως ήθελες να λέμε ερωτικά τραγούδια και ποτέ κοινωνικά. Η αλήθεια είναι αυτή όμως. Τα κοινωνικά έρχονται σήμερα και δικαιώνουν όσους τα έχουν υποστηρίξει και εγώ με πάρα πολύ αγάπη τα έχω πει και θα συνεχίσω να τα λέω εν αντιθέσει με πάρα πολλούς οι οποίοι καπηλεύτηκαν τις επαναστάσεις και τις λαϊκές εξεγέρσεις και τα ρέστα που κάποια στιγμή μπήκαν μέσα στο σύστημα και το ακολούθησαν πιστά και είχαν και πάρα πολλά ωφέλη και πάρα πολλές δισκογραφικές εταιρείες μονίμως ήταν απέναντί μου από αυτές που έχω περάσει τέλος πάντων, στο να μην λέω κοινωνικά τραγούδια που όμως είναι αυτά που μας αφορούν όλους. Έχεις απόλυτο δίκιο. Θέλω να σε ρωτήσω, έχεις τραγουδήσει τραγούδια πολλών διαφορετικών δημιουργών που όμως πάντα έκανες δικά σου και έβαζες το ξεχωριστό σου αποτύπωμα πάνω τους. Εσύ τώρα ποιο αισθάνεσαι και ότι είναι το πιο αγαπημένο σου τραγούδι, αν μπορείς από όλα αυτά να ξεχωρίσεις ένα? Μα το έχω πει επανειλημμένος. Για πες. Το Πατρίδα μου. Πατρίδα μου λοιπόν, πατρίδα μου. Το οποίο θα ήθελα. Γιατί είσαι και φιλόπατρης. Θα παρακαλούσα τον Σταύρο να το. Ο κάθε Έλλην. Να το ακούσουμε μετά. Πας Έλλην φιλόπατρης. Πας Έλλην φιλόπατρης. Και όχι οι ελληνόφωνοι. Δεν είναι ούτε Έλληνες ούτε πατριώτες οι ελληνόφωνοι. Όσοι μιλούν δηλαδή ελληνικά δεν είναι σον και καλά φιλόπατρης. Και αναφέρομαι στους πολιτικάντιδες της πλάκας, ας πούμε, που έχετε δώσει δύναμη τόσα χρόνια, οι οποίοι είναι ουσιαστικά τύρανοι. Σταύρο, το έχουμε αυτό το τραγούδι, το Πατρίδα μου? Όχι. Επιβάλλεται να το βρούμε. Θα το βρούμε. Πρέπει να τα ακούσουμε αυτό το τραγούδι. Θα το βρούμε γιατί? Σίγουρα. Διότι λέει αυτό ακριβώς που θα έπρεπε να έχουμε γνώμονά μας για να μην έχουμε φτάσει εδώ. Αν το είχαμε αποστηθήσει αυτό εδώ, δεν θα είχαμε φτάσει. Θα το ακούσουμε λοιπόν για να το αποστηθήσουμε. Είχαμε αφήσει ένα ανοιχτό θέμα για την αγάπη. Αγάπη, τι δύσκολο πράγμα. Και εγώ θα σταθώ σε κάτι που λες πάντα. Η αγάπη οδηγός σας. Η αγάπη και η αλήθεια οδηγός σας. Άρα η δικαιοσύνη. Επιβάλλεται περισσότερο από ποτέ να την νιώσουμε σήμερα. Την αγάπη. Και πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι αυτό? Κοίταξε, ο έρωτας, αν αναφερθούμε σε αυτού του είδους την αγάπη, τέλος πάντων. Όχι μόνο την ερωτική, ναι, και την αδελφική και βεβαίως, τη φιλική. Αυτό ήθελα να πω. Γι' αυτό είναι δύσκολο πράγμα η αγάπη. Ο έρωτας είναι. Σου κάτσε με έναν άνθρωπο, έναν άνδρα ή με μια γυναίκα, ανάλογα το φίλο σου, να ερωτευτείς γιατί σε συνεπήραν κάποια στοιχεία του ανθρώπου αυτού. Η αγάπη και με τον άνθρωπο το συγκεκριμένο ενδεχομένως και ποτέ να μην έρθει. Να παραμείνει μόνο στον έρωτα και κάποια στιγμή ο έρωτας να σβήσει και να πεθάνει. Η αγάπη τώρα, αν παρουσιαστεί, αν προκύψει δηλαδή μέσα από διαδικασίες, τότε αυτή η σχέση γίνεται πανίσχυρη. Η αγάπη λοιπόν είναι δύσκολη, διότι τον αγαπάς συνεπάγεται δίνεις. Δεν παίρνεις ούτε περιμένεις να πάρεις. Στην αγάπη μόνο αν αγαπάς δίνεις και δεν περιμένεις ανταλλάγματα. Βεβαίως, και από το δώσιμο που κάνεις εσύ αποκομίζεις ωφέλη, δηλαδή εσύ ουσιαστικά γεμίζεις. Γιατί οι άνθρωποι λένε μα δίνω και δεν παίρνω τίποτα. Αδελφάκι μου, δεν αγαπάς πραγματικά. Πού αξίζει εσύ να πεις όλα τα σ' αγαπώ? Στους προγόνους μου. Εγώ θα πω σε σένα να σ' αγαπώ, να το ξέρεις ότι σ' αγαπώ. Ναι, εντάξει, αλλά αυτό τώρα ακούγεται κάπως, δεν ξέρω. Όχι, εγώ θα πω ένα σ' αγαπώ σε σένα γιατί το αισθάνομαι αυτή τη στιγμή να σου το πω. Είμαι καλή πάστα ανθρώπου, είμαι καλή περίπτωση ανθρώπου. Είσαι πάρα πολύ καλή γιατί είσαι αληθινός. Αυτούς θα πρέπει να αγαπάμε. Είσαι δίκαιος, φυσικά. Να αγαπούμε αυτούς που αξίζουν, ναι, έτσι. Γιατί το να ερωτευτείς έναν άνθρωπο και να λες ότι τον αγαπώ και αυτός ο άνθρωπος να είναι σκάρτος και να δημιουργεί προβλήματα και σε σένα και σε άλλους συνανθρώπους τέλος πάντων, είναι άδικο να τον αγαπάς. Δεν το αξίζει. Πραγματικά. Αξίζει να αγαπούμε αυτούς που έχουν αξίες. Εγώ σε αγαπώ γιατί είσαι αληθινός, αυθεντικός και σπουδαίος καλλιτέχνης. Και εδώ θέλω να σε ρωτήσω πάνω για σε κάτι. Για ομορφιά δεν λέμε τίποτα και αρχίζει με πληγώνεις. Πολύ όμορφος όμως. Εντάξει τώρα, ναι, εγώ θα το λέω. Η Lady Gaga έχει πει. Είπα για ομορφιά και μου είπε τη Lady Gaga. Αυτό είναι κακάσχημη, έτσι. Σαν κακό χρονάκι είναι. Πως είσαι πάρα πολύ όμορφος και ότι λέει πρέπει να είσαι μοναδικός. Είπε η Lady Gaga για εμένα ότι είμαι πάρα πολύ όμορφος. Εντάξει. Αυτή είναι Gaga, τι να λέει, τέλος πάντων. Είπε ότι πρέπει να είσαι μοναδικός και διαφορετικός και να λάμπεις με το δικό σου ξεχωριστό τρόπο. Αυτό που ήσουν διαφορετικός
διαφορετικός από τους κλασικούς λαϊκούς τραγουδιστές. Πόσο συντέλεσε να σε διαχωρίσει? Ήταν η δική σου αλήθεια, γι' αυτό πέρασε στον κόσμο με τόση επιτυχία? Γιατί ήσουν ένα αγόρι που βγήκε και τραγούδισε με μπότες και ακόμα παραμένεις, και με σκουλαρίκι. Ήσουν διαφορετικός, δεν ήσουν ο κλασικός λαϊκός τραγουδιστής. Ήμουν ένας άνθρωπος ο οποίος έτσι αισθανόμουν, έτσι ντυνόμουν, έτσι συμπεριφερόμουν από παιδί. Δεν μου προέκυψε κάποια στιγμή, δεν ήταν επιτιδευμένο, και γι' αυτό ακόμα είμαι παρδαλός. Δηλαδή ντύνομαι και βάζω ότι μ' αρέσει τέλος πάντων εμένα, που ενδεχομένως να μην αρέσει στους άλλους, και σίγουρα δεν είναι στη μόδα. Η διαφορετικότητα όμως. Η διαφορετικότητα, θα καταλήξω εκεί, είναι το ζητούμενο. Δηλαδή, ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, διότι είναι διαφορετικός. Εκφύσεως είναι διαφορετικός, δεν είμαστε οι ίδιοι. Είμαστε ίσοι, δεν είμαστε οι ίδιοι. Έχουμε ίσα δικαιώματα όταν το δικαιώνουμε αυτό. Δηλαδή, πώς να το πω, εκ των πραγμάτων, αν είμαστε εντάξει απέναντι στις υποχρεώσεις μας, συνεπάγεται ότι έχουμε όλοι ίσα δικαιώματα. Δεν είμαστε όμως ίδιοι, είμαστε όλοι τελείως διαφορετικοί, είμαστε ανώμοιοι. Άρα θα πρέπει ο κάθε άνθρωπος αυτή τη διαφορετικότητα αυτό να παρουσιάζει. Για παράδειγμα, μου έκαναν πρόταση να πάρω έναν τραγουδιστή μαζί μου, ο παλιός εγώ δηλαδή, παλιάνθρωπος, να πάρω έναν τραγουδιστή μαζί μου, ο οποίος κάνει τώρα και μεγάλη επιτυχία. Επειδή δεν θεωρώ ότι είναι καλός τραγουδιστής, ένα το κρατούμενο. Επειδή εμφανισιακά δεν είναι μπάνικος, 2 τα κρατούμενα. Επειδή δεν το έχει και την ώρα που μιλάει, ας πούμε, και εμένα ο λόγος είναι πρωταρχικός. Σε καταλαβαίνω απόλυτα, και για μένα το ίδιο. Άρα λοιπόν, από το πακέτο δεν έχει σχεδόν τίποτα. Τα τραγούδια που γράφει είναι μετρίου αναστήματος, στιχουργικά και μελωδικά, είναι δηλαδή απομιμήσεις από κάποια άλλα. Το λέω έτσι για να σας σκιαγραφίσω το πρόσωπο. Θα το σκιαγραφίσω, δεν χρειάζεται να λέμε και τα ονόματα. Λοιπόν, και όταν μου το είπαν αυτό, κατά πρώτον έβαλα τα γέλια, και αφού είδα ότι επέμεναν και το έλεγαν σοβαρά, κάποια στιγμή τους είπα: παιδιά, ακούστε τώρα, επειδή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που μιμούνται κάποιους άλλους, σας προτείνω το συγκεκριμένο τον τυπάκο να τον πάρετε και να τον πάρετε στο Σεφερλί, διότι στο θέατρο εκεί θα ταιριάξουν μια χαρά. Γιατί ο ένας θα κάνει εμένα φυσιογνωμικά και ο άλλος θα κάνει εμένα φωνητικά. Άντε, γεια. Καταλάβαμε όλοι. Όποιος θέλει καταλαβαίνει. Και άμα δεν καταλάβει, δεν βάριεσαι κιόλας. Δεν καταλαβαίνουμε πολλά. Όλα τα σ' αγαπώ και να στο αφιερώσω. Παρακαλώ. Να το αφιερώσω και στο κορίτσι μου. Ακούγομαι επιθετικός. Είμαι και στο γλυκό μου το αγόρι. Είμαι επιθετικός. Δεν ακούγομαι επιθετικός. Όχι, είσαι αληθινός. Είμαι επιθετικός προς πάσα κατεύθυνση από τη στιγμή που αυτή η κατεύθυνση μας αποπροσανατολίζει. Οποιαδήποτε κατεύθυνση δημιουργεί πρόβλημα στην κατεύθυνση που θα έπρεπε να έχουμε φυσιολογικά σαν άνθρωποι, είμαι ενάντια σε αυτή την κατεύθυνση και δεν της επιτρέπω να με αποπροσανατολίσει. Και ξέρεις τι άλλο είσαι? Και εσάς, μην το επιτρέπετε. Ξέρεις τι άλλο είσαι, για να κλείσουμε αυτή την ενότητα? Πανύψηλος, είσαι και μπάνικος. Είσαι μπάνικος, με μία λέξη. Ναι. Από πού βγαίνει αυτό τώρα? Σε μπανίζω, σε βλέπω και είσαι ωραίος για να σε βλέπω. Μπανίζω. Αυτό είναι παλιά αλήτικη έτσι λέξη, αργό δηλαδή. Μπανίζω, εκεί που κάνανε μπάνιο οι κοπέλ, μάλλον από εκεί, Μπανίζω, πήγαινα και έπαιρνα μάτι τις κοπέλες τα παλιά. Πάμε να ακούσουμε όλα τα σ' αγαπώ που λέγαμε, και θέλουν να ακούσουν κι άλλα. Αύριο πάλι, την ίδια ώρα. Εντάξει. Ναι. Με περισσότερο Νόδη Σφακιανάκη. Περισσότερο γίνεται. Πιο πολύ πια εδώ σας έχω μπουκώσει όλους. Και πιο μπάνικο.